σκέψη μου. Λοιπόν, φίλο μου Γιώργο, έχω να πω ένα πράγμα. Τελικά το όνειρο έγινε πραγματικότητα για το Ολύμπια. Το όνειρό μου ήταν αυτό, να φτάσω μέχρι εκεί. Το θέμα από εδώ και πίσω, εμείς θα δώσουμε το καλύτερο μας σε αυτό, να πάμε όσο μπορούμε καλύτερα για το Mr. Olympia. Και πιστεύω θα το έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Θα πάμε όσο μπορούμε καλύτερα. Με τον Μιχάλη είμαστε πάρα πολλά χρόνια φίλοι. Από την πρώτη στιγμή που είδα τον Μιχάλη, κατάλαβα ότι αυτός ο άνθρωπος κρύβει ένα ταλέντο. Αυτό το ταλέντο έπρεπε να το βγάλουμε έξω στην επιφάνεια. Εγώ τον έχω πιστέψει και πίστεψα και σε μένα βέβαια τις δυνατότητες τις δικές μου, το τι μπορώ να του φτιάξω απάνω του. Βέβαια με τη θέληση τη δική του, γιατί αν δεν είχε θέληση ο Μιχάλης δεν θα έκανε τίποτα. Είμαστε πάρα πολλά χρόνια φίλοι, από μικρά παιδιά ας το πούμε. Τώρα είμαστε πρώτα καλοί φίλοι και σε δεύτερη μοίρα είμαι ο προπονητής του. Ειλικρινά πίστεψε το Γιώργο μου, ακόμα δεν το έχω πιστέψει. Ειλικρινά σου λέω, δεν το έχω πιστέψει ακόμα, αλλά τελικά έγινε πραγματικότητα. Τώρα πώς αισθάνομαι που θα φτάσω εκεί πάνω, που θα παίξω με αυτούς τους ανθρώπους. Αισθάνομαι τόσο πολύ ωραία. Αισθάνομαι δηλαδή, πώς να σου το πω, ότι είναι ένα όνειρο. Όνειρο πραγματικά άπιαστο. Να παίζεις με αυτούς τους ανθρώπους. Είναι τιμή μου που παίζω με αυτούς τους ανθρώπους. Είναι τιμή μου που παίζω τέτοιους ανθρώπους. Προετοιμασία έχουμε ξεκινήσει πάρα πολύ καιρό. Από τότε που έχει πάρει την πρόκριση στην Αυστραλία για να συμμετάσχει στο Mr. Olympia του 2009. Ο αγώνας, όπως γνωρίζετε οι περισσότεροι, είναι στις 25 με 27 Σεπτεμβρίου. Η προετοιμασία πάει πολύ καλά. Τώρα είμαστε σε στάδιο να σκληρύνουμε και να αδειάσουμε κάπως. Είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Ευελπιστώ ότι θα είμαστε σε πολύ καλή θέση στο Ολύμπια σαν πρωτοεμφανιζόμενος αθλητής. Θα κάνει εντύπωση και αυτό μας ενδιαφέρει. Θα κάνει εντύπωση και ελπίζω όλοι οι Έλληνες να το χαρούν αυτό. Αυτό είναι το πιο βασικό. Γιατί χωρίς αυτόν τον άνθρωπο, τον Δαβίδ Μπαλάσα, τον προπονητή μου, δεν θα είχα φτάσει εδώ. Ούτε και με την γυναίκα μου, γιατί η γυναίκα μου είναι το δεξί μου το χέρι, γιατί αυτή με βοηθάει και με στηρίζει στα πάντα. Και στα μαγειρέματά μου και το ένα και το άλλο και στις διατροφές μου, τα πάντα. Δηλαδή εκείνη που με σπρώχνει. Και ο Αλέκος ο Σωτραβάνης επίσης είναι ο κορυφαίος. Από εδώ πέρα τα συμπληρώματα του στον Τσεράδο, το ένα και το άλλο το βοηθάω πάρα πολύ, με βοηθάει πάρα πολύ. Τον ευχαριστώ για όλα αυτά που μου έχει κάνει. Δηλαδή ένας άνθρωπος που νομίζω ότι χάρη σε αυτόν και τον Δαβίδ τον Παλάτσα έχω φτάσει μέχρι εδώ. Χάρη σε αυτούς τους δύο ανθρώπους και τους ευχαριστώ μέσα από τα βάθη της καρδιάς μου. Στο μυαλό μου ήταν χαραγμένο από αρκετό καιρό. Μπορώ να πω πριν 6 χρόνια που είδα τις δυνατότητες του Μιχάλη και το πώς εξελισσόταν ο Μιχάλης και πίστεψα ότι μπορεί να φτάσουμε ψηλά και θα φτάναμε το στόχο μας κάποια στιγμή με πάση θυσία. Πάση θυσία λέγω γιατί ο Μιχάλης, όπως γνωρίζετε, δεν είναι τόσο ευκατάστατος, αλλά τον βοηθάει το θέλω του και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Η δική μου πορεία, εντάξει, μπορώ να πω ότι δεν ήταν τόσο σύντομη, γιατί και ο τελευταίος αγώνας που έπαιξα ήταν το 2005 με παρότριση των αθλητών μου να κατέβω άλλη μια φορά. Πήγα πολύ καλά και εκεί. Τώρα στην Αμερική, το πέρασμα που έκανα το 1995 στον αγώνα του Mr. Los Angeles, που κατέκτησα και τον γενικό τίτλο, είδα πάρα πολλά πράγματα και είδα ότι εμείς δεν έχουμε να στερηθούμε κάτι. Μπορούμε να φτάσουμε το όνειρο και το όνειρο είναι το Ολύμπια και θα το κάνουμε. Πιστεύω Γιώργο μου το έχεις ζήσει γι' αυτό, έστω και λίγες μέρες που είσαι εδώ πέρα. Με βλέπεις ότι έρχομαι στο γυμναστήριο, σου λέω Γιώργο μου φεύγω, πάω για δουλειά. Πάω να κάνω ένα μπάνιο, να πάω για δουλειά. Αυτό είναι δηλαδή τόσο περισαρισμένο το καλοκαίρι για μένα, δηλαδή πρέπει να ανταποκριθώ στην οικογένειά μου, στο γυμναστήριό μου, την αφοσίωση βέβαια της προπόνησης, γιατί έχω ένα μεγάλο αγώνα να παίξω τώρα, αλλά αυτό με κάνει σκληρό και δυνατό. Πίστεψέ το, με κάνει πάρα πολύ δυνατό γιατί έχω τον guts, έχω αυτό και έχω ένα προπονητή που μου λέει πάμε. Η χαρά φαίνεται στο πρόσωπό μου. Επειδή τα τελευταία χρόνια τα περισσότερα γυμναστήρια έχουν πάρει άλλη τροπή, πάνε προς το fitness
Εγώ προσπάθησα να κρατήσω κάτι στο ενδιάμεσο, και το fitness να υπάρχει, αλλά και το σκληρό, το hardcore, το bodybuilding. Ετοιμάζω πάρα πολλά άτομα, διακρίνονται σε αγώνες. Τώρα με τον Μιχάλη έχουμε καλή χημεία και οι προπονήσεις που κάνουμε είναι στα όρια, δηλαδή δεν μας παίρνει για και καλά, ξέρεις, η προπόνηση ήταν έτσι και έτσι. Το πάμε στα κόκκινα, γι' αυτό και πάμε καλά. Εντάξει, εγώ προσπαθώ να τον κοντράρω τον Μιχάλη, αρκεί βέβαια να μην πάρει ανάποδες, γιατί αν πάρει ανάποδες εκεί δεν μπορώ να τον φτάσω, αλλά αυτός είναι και ο στόχος μου, να μπορέσω να του δώσω να ακολουθήσει την ένταση, το ρυθμό, για να μπορέσει να δουλέψει την ποιότητα. Λίγο πολύ τη μάζα την έχουμε. Η ποιότητα όμως είναι αυτό που μετράει σε έναν αθλητή ο οποίος είναι επαγγελματίας και είναι σε τέτοιο επίπεδο στην κορυφή του κόσμου. Θα τη βγάλουμε και την έχουμε αποδείξει δηλαδή και πριν, ότι με τους αγώνες, εν συνεχεία αγώνες, βγάζουμε και καλύτερη ποιότητα και καινούρια κομμάτια πάνω στο σώμα. Ναι, χτες κάναμε μια προπόνηση η οποία ήταν βασισμένη στην αιμάτωση. Δεν παίζουμε υπερβολικά κιλά, γιατί φοβόμαστε για τραυματισμούς το τελευταίο διάστημα. Προσπαθώ να του πιάσω το πρίξιμο, την αιμάτωση όπως είπα, και να δουλευτεί μέχρι μέσα όμως. Μας ενδιαφέρει, όπως είπαμε, το βάθος, η σκληράδα. Λοιπόν, το πρωί ξύπνησα 9 ώρα το πρωί. Γιώργο μου, πήρα τα 2 μου τα παιδιά, τα μικρά, τα πιτσιρίκια, πήγα ένα μπάνιο, 1 με 2 ώρες περίπου. Ήρθα στο καπάκι στο γυμναστήριο, θα κάνω την προπόνησή μου και 3 η ώρα το πολύ θα έχουμε τελειώσει. Θα πάω σπίτι να κάνω ένα κουτσάκι και ξεκινάω πάλι για δουλειά μέχρι το πρωί 4 η ώρα, τα ξημερώματα. 4 με 4. Ελπίζω πως ο Μιχάλης θα είναι πάνω από 100 κιλά και σε φόρμα καλύτερη από το New York. Έχουμε ανεβάσει μάζες, είμαστε σε πολύ καλή κατάσταση. 1,69. Αυτή τη στιγμή είναι 115 κιλά. Έχουμε κοντά στους 2 μήνες, ας το πούμε, να πέσουμε στα κιλά, το κάνουμε σταδιακά. Ο Μιχάλης είναι στρατιώτης, δηλαδή προσέχει τη διατροφή του. Ευτυχώς ακούει, αλλά ακούει και το σώμα του πάνω απ' όλα. Να είσαι καλά, Γιώργο, ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό όντως έτσι είναι τα πράγματα. Δηλαδή, όπως το είπες, δουλειά, επαγγελματισμός, και είπαμε, χωρίς αυτούς τους δύο τους ανθρώπους, το ξαναλέω και πάλι και θα το τονίσω πάρα πολύ, είναι ο προπονητής μου, ο Δαβί Παλάσσας, τα χρωστάω όλα σε αυτόν, και στον Αλέκο στον Τραβάνη, ο σπονσοράς μου έχει βοηθήσει πάρα πολύ και τον ευχαριστώ μέσα τα βάθη της καρδιάς μου, και την οικογένειά μου. Με στηρίζει πάρα πολύ και η γυναίκα μου. Και 8 εβδομάδες από τώρα στο Ολύμπια. Είναι τελικά πραγματικότητα.